Ποτέ μη χτυπάς ένα πιο αδύναμο από σένα. Είναι ανίσχυρος και θα ταπεινωθεί πιο πολύ. Ποτέ μην πολεμάς με έναν πιο δυνατό από σένα, γιατί θα σε τσαλακώσει. Πολέμα τον εαυτό σου και τότε θα νικήσεις και τους δύο, και τον αδύναμο και το δυνατό. Θα είσαι νικητής στα μάτια του Θεού και αθώος ενώπιον Του. Αν μισήσεις έστω και έναν άνθρωπο, είσαι μακριά από τη βασιλεία των ουρανών. Όταν κατακρίνεις κάποιο πεσμένο, κατακρίνεις τον Κύριο. Ο Κύριος ταπεινώνει και ο Κύριος ανυψώνει. Μπροστά στον Κύριο συσσωρεύονται οι αμαρτίες των ανθρώπων, σαν τα βότσαλα της θάλασσας. Δεν υπάρχει όμως αμαρτία που να υπερβαίνει τη μετάνοια. Αν συναντήσεις ένα φωνιά ή μία πόρνη ή ένα μεθύστακα, μην το κατηγορήσεις. Είναι πλάσματα του Θεού κι αυτοί, τον οποίον τα λουριά έχει αφήσει ο Κύριος. Έτσι καλούνται να βρουν οι ίδιοι και μόνοι τους στο σωστό δρόμο με τη μετάνοια. Το δικό σου όμως λουρί το κρατάει ο Κύριος, και αν το αφήσει, εσύ θα πέσεις σε χειρότερη κατάσταση και θα καταστραφείς. Και αν ο Κύριος επιτρέπει την πτώση, εσύ που κατηγορείς αυτόν τον άνθρωπο, κατηγορείς τον ίδιο το Θεό που επέτρεψε να περιέλθει αυτός ο άνθρωπος σε μια τέτοια κατάσταση. Αν αυτός ο άνθρωπος που αμάρτησε και εσύ το κατέκρινες, το βράδυ έκλαψε και μετάνιωσε για το σφάλμα του, ο Κύριος θα πει: εγώ τον συγχώρεσα. Εσύ το είδες αυτό? Πόσο φοβερό είναι που οι άνδρες μοιάζουν με τις γυναίκες, σχολίασε μια φορά με λύπο γέροντας. Ναι, πατήρ Γαβριήλ, τι φοβερό, σχολίασε γελώντας το πνευματικό του τέκνο. Και ακούγοντάς τον, εξοργίστηκε ο όσιος του Θεού. Ξέρεις τώρα πόσο θύμωσε ο Κύριος γι' αυτό? Τι νομίζεις, πως εσύ είσαι καλύτερος από αυτούς? Εγώ το είπα με πόνο και τους λυπήθηκα. Εσύ όμως γέλασες. Άλλη φορά μην το ξανακάνεις. Ό,τι είναι κακό στον άνθρωπο είναι συμπτωματικό. Να μην περιφρονείτε κανέναν, ακόμη και αν βλέπετε πόσο ανήθικη, μέθηση και βλάσφημη είναι. Η εικόνα του Θεού υπάρχει και σε αυτούς κάπου, χωρίς βέβαια να το συνειδητοποιούν. Είναι φυσιολογικό ο εχθρός να θέλει να λερώσει αυτή την εικόνα. Δεν είναι καθόλου εύκολο να βλέπεις την εικόνα του Θεού σε εκείνους που σε ονειδίζουν και σου συμπεριφέρονται σαν θηρία. Αυτούς όμως πρέπει να τους λυπάσει ακόμη πιο πολύ, επειδή η ψυχή τους έχει παραμορφωθεί, χωρίς ίσως να μπορεί να επανορθωθεί ποτέ, καταδικάζοντας έτσι την ψυχή τους σε αιώνια βάσανα. Πόσο δύσκολο είναι αυτό, να αγαπήσει κάποιος τους εχθρούς του. Μερικοί λένε: έχω αγάπη, όμως ξέρουν τι είναι η αγάπη? Ποιος μπορεί να φτάσει στην αγάπη? Για πείτε μου, τι είναι αγάπη? Η αγάπη μακροθυμεί, χριστεύεται. Η αγάπη ου ζηλεί. Η αγάπη ου περπερεύεται. Ου φυσιούται, ου κασχημονεί. Ου ζητεί τα εαυτής, ου παροξύνεται. Ου λογίζεται το κακόν. Ου χαίρει επί την αδικίαν, συγχαίρει δε την αληθεία. Πάντα στέγει, πάντα πιστεύει. Πάντα ελπίζει, πάντα υπομένει. Αυτή είναι η αληθινή αγάπη. Εδώ βρίσκεται η ευτυχία του ανθρώπου. Και βέβαια το σπουδαιότερο είναι η αγάπη. Αλλά ακόμη πιο σημαντικό είναι το πώς μαθαίνουμε αυτή την αγάπη. Αν δεν ταπεινώσουμε τον εαυτό μας, δεν θα γίνει τίποτα. Πρέπει να παρνηθούμε τον εαυτό μας και τη θέλησή μας να συναισθανόμαστε ότι είμαστε αμαρτωλοί. Ο άνθρωπος πρέπει να κοπιάσει για να φτάσει στην αληθινή πίστη, για να χτίσει και να πετύχει την αληθινή αγάπη και ζωή. Στην αγάπη αντιτίθεται ο εγωισμός. Ο εγωιστής δεν δίνει τίποτα. Μεριμνά μόνο για τον εαυτό του, αλλά και να αποκτήσει όλα τα πλούτη του κόσμου πάλι δεν θα χορτάσει. Εγώ δε λέγω ημίν, αγαπάτε τους εχθρούς ημών, ευλογείτε τους καταρωμένους ημάς, καλώς ποιείτε τους μισούς ειν ημάς, και προσεύχεστε υπέρ των περαιαζόντων ημάς και διωκόντων ημάς, όπως γέννηστε ή του πατρός ημών, του εν ουρανής, ότι τον ήλιον αυτού ανατέλει επί πονηρούς και αγαθούς, και βρέχει επί δικαίους και αδίκους. Ο άνθρωπος χωρίς αγάπη μοιάζει με αυτήν εδώ τη στάμνα. Και να θυμάστε, παιδιά μου, ότι όλες οι καλές σκέψεις προέρχονται από τον Κύριο. Εσύ ο άνθρωπος, τίποτε καλό δεν μπορείς να κάνεις μόνος σου. Μία φορά παραπονέθηκα στον πατήρ Γαβριήλ. Τι να κάνω, η γυναίκα μου δεν μ' ακούει. Δεν πειράζει, μου απάντησε. Σχεδόν σε όλες τις οικογένειες γίνεται αυτό. Το κυριότερο όμως είναι η αγάπη. Αν έχετε αγάπη, θα καταλαβαίνει ο ένας τον άλλον και θα υπακούει. Για τον πατήρ Γαβριήλ, η φροντίδα για την οικογένεια και τα μέλη της είχε μεγάλη σημασία. Έλεγε ο ίδιος: αν κάποιο μέλος της οικογένειας είναι άρρωστο και το φροντίζει ο συγγενής του, τι νόημα έχει να πάει στη θεία λειτουργία? Μία νέα γυναίκα, η οποία για πολύ καιρό δεν μπορούσε να κάνει παιδί, και οι γιατροί της απέκλεισαν το ενδεχόμενο να αποκτήσει, πήγε να συμβουλευτεί τον πατέρα Γαβριήλ. Εκείνος της είπε με πολλή αυστηρότητα: μέχρι που να τελέσετε θρησκευτικό γάμο, να μην ξαναέρθετε εδώ. Ελάτε ξανά μετά το γάμο. Πράγματι, μόλις το ζευγάρι παντρεύτηκε ορθόδοξα, πολύ γρήγορα απέκτησε και παιδί.
Για τον πατέρα Γαβρίλ υπήρχαν μόνο δύο δρόμοι για τον άνθρωπο: η οικογένεια και ο μοναχισμός, και τους δύο τους ενώνει μεγάλη πίστη. Συχνά έλεγε ότι η οικογένεια είναι μικρή εκκλησία. Άλλη φορά, όταν το ρώτησαν μήπως είναι αμαρτία να αποκτήσει κανείς οικογένεια και ύστερα να γίνει μοναχός, ο πατήρ Γαβρίλ αποκρίθηκε: Λίγοι ήταν οι επίσκοποι που είχαν οικογένειες και μετά εκάρισαν μοναχοί. Σκοπός είναι να σωθείς και στην οικογένεια και στο μοναστήρι. Ο Άγιος Γαβρίλ, ο διαχριστών Σαλός και ομολογητής, τιμάται στις 2 Νοεμβρίου.